Κύριε Κομινάκη, πολύ συζητημένο το θέμα της Θράκης και των συλλόγων όσον αφορά την ονομασία τουρκικών μειονοτήτων ή οτιδήποτε άλλο. Οι ανεξάρτητοι Έλληνες, μη παρεκκλίνοντας τις πορείες τους και των κόκκινων γραμμών όπως έχουμε πει, σε ό,τι αφορά τα εθνικά θέματα είμαστε πάντοτε αντίθετοι. Το ίδιο πράξαμε και με την τροπολογία του κυρίου Κοντονή όσον αφορά τις συλλόγους και ενώσεις της Θράκης σχετικά με την τουρκική μειονότητα. Το θέμα με παρεμβάσεις δικές μας, των ανεξάρτητων Ελλήνων, απεσήρθε από τη Βουλή σαν την πρώτη τροπολογία, επανήρθε με το τελευταίο νομοσχέδιο αυτό το δεύτερο σοβαρό περί αλλαγής φύλου κτλ, όπου πέρασε φυσικά με όχι τους πρώτους όρους, αλλά με τις παρεμβάσεις και τις αλλαγές οι οποίες είχαμε ζητήσει εμείς. Η άποψη των ανεξάρτητων Ελλήνων δεν επαναχωρεί, δεν υποχωρεί σε οτιδήποτε έχει να κάνει με εθνικά θέματα. Οτιδήποτε έχει εθνική σημασία κινδύνους δεν το αποδεχόμαστε. Άρα και στο συγκεκριμένο θέμα οτιδήποτε είχε να κάνει με αυτό απεσήρθη. Βασικά θα πρέπει να καταργηθεί η συνθήκη της Λοσάνης προκειμένου να αλλάξουν οι ονομασίες και οτιδήποτε άλλο θέλουν να παρουσιάσουν ως μια νέα αλλαγή και ως μια υποχώρηση. Τη στιγμή κατά την οποία δεν υπήρξε τέτοιου είδους αλλαγή παρά μόνον προσπάθεια παραπληροφόρησης, το θέμα έχει τελειώσει εδώ. Δεν υπάρχει κανένας φόβος προκειμένου να ακουστεί ο όρος Τουρκίας. Ακριβώς. Ωστόσο, αν κάποιος σύλλογος θελήσει να χρησιμοποιήσει αυτόν τον όρο, τουρκικό σύλλογος Θράκης, παραδείγματι, αναλαμβάνει ο Άριος Πάγος. Ο Άριος Πάγος, ακριβώς. Αυτό είναι θέμα της δικαιοσύνης πλέον, είναι θέμα Αρίου Πάγου, όπου θα το λύσει άμεσα και χωρίς κανένα κίνδυνο για την εθνική μας κυριαρχία. Το τουρκικό προξενείο, κύριε Κομινάκη, θα παίξει το ρόλο που του εντέλλεται από την χώρα του, την Τουρκία. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι η Θράκη είναι ελληνική, ήταν ελληνική, θα παραμείνει ελληνική. Υπάρχει μια μειονότητα τουρκόφωνων, αλλά Ελλήνων, όχι Τούρκων. Είναι τουρκόφωνοι, αλλά Έλληνες. Και δεν υπάρχει κανένας κίνδυνος ως προς καμία ανησυχία, εάν θα τουρκοποιηθεί ή δεν θα τουρκοποιηθεί. Είναι ελληνική και θα παραμείνει ελληνική. Το προξενείο κάνει αυτό το οποίο, όπως σας είπα, εντέλλεται και τίποτε παραπάνω. Είναι πρόκληση αυτό? Πρόκληση, όλα είναι πρόκληση από την πλευρά της Τουρκίας. Τα πάντα είναι πρόκληση. Και τι μπορούμε να κάνουμε όμως? Εμείς τα αντιμετωπίζουμε με τον τρόπο τον οποίο πρέπει να τον αντιμετωπίζουμε, ηρεμία, σταθερότητα και χωρίς πανικό, προκειμένου να δείξουμε ότι μας προβληματίζει το γεγονός αυτό. Οι παραβιάσεις δεν είναι σημερινές, είναι πολλά χρόνια πριν. Ένα γεγονός το οποίο το αντιμετωπίζουμε σε καθημερινή βάση. Στον εναέριο χώρο. Οι πιλότοι μας, οι ένδοξοι πιλότοι μας αντιμετωπίζουν τα γεγονότα αυτά με όλο το ελληνικό τους θέλω. Είναι από τους καλύτερους πιλότους, οι Έλληνες πιλότοι, τουλάχιστον της Ευρώπης. Έτσι. Να μην πούμε και Αμερικής και οτιδήποτε άλλο. Αναγνωρισμένα. Τη ρισκάρουν τη ζωή τους. Αναχαιτίζουν τα τουρκικά αεροσκάφη. Όμως είναι σκοπιμότητα και αυτό από πλευράς Τουρκίας. Χωρίς όμως κανένα αποτέλεσμα. Είναι καθαρά πράξεις εντυπωσιασμού και τίποτα παραπάνω. Οι ιδιαιτερότητες της κοινωνίας που ζούμε είναι πολλές. Μία εξ αυτών είναι και η διφυλία. Είναι ένα γεγονός, είναι ένα θέλημα της φύσης, όπου σήμερα το αντιμετωπίζουμε και το ζούμε στη διπλανή μας πόρτα. Δεν θα κρύψω ότι δεν είμαι απέναντι στα δικαιώματα του κάθε ανθρώπου και της κάθε ιδιαιτερότητας. Όμως, αν και ψηφίσαμε επί της αρχής το νομοσχέδιο της αλλαγής φύλου, αντισταθήκαμε στο άρθρο 3, αυτό το οποίο αναφέρεται στο ηλικιακό κομμάτι, την ηλικία των 15 ετών. Ο λόγος της άρνησής μας ήταν ότι ίσως θα πρέπει κάποιος νέος, ο οποίος, αν και διευκρινίζω, ότι αν και ψηφίστηκε το νομοσχέδιο, έτσι για να γίνει όμως πράξη το θέλημα
του κάθε ατόμου με την ιδιαιτερότητα αυτή θα πρέπει να υπάρξει έγκριση γονέων, έγκριση επιστημονικού φορέα. Εφόσον είναι στα 15 έτη. Εφόσον είναι στα 15 έτη και μετά. Έγκριση της δικαιοσύνης. Δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο ψηφίστηκε και ο καθένας αυθαιρετεί γιατί το έτσι το θέλω, το κάνω χωρίς καμία παρέμβαση της πολιτείας. Είναι δικαίωμα του κάθε ανθρώπου, είναι δικαίωμα του κάθε συμπολίτη μας.